Πέτυχα εθνική στρατηγική για τα ΚΑΠΗ. Δηλαδή. Πρόσεξε να δεις. 4 διαφορετικά πρόσωπα από 4 διαφορετικούς δήμους και μόλις σήκωσα το δημοσίευμα της τραπέζης που λέει ο Προβόπουλος ότι κλείστε τα ΚΑΠΗ, μειώστε τα έξοδα, όλοι και είναι προς τιμήν τους. Όσοι ήταν εδώ είπαν δεν το δεχόμαστε αυτό το πράγμα. Καλημερίζω τον γιατρό, τον καρδιολόγο γιατρό του Περιστερίου. Κώστας Λαλέλης. Καλημέρα κύριε Λαλέλη, τι κάνετε? Γιατρέ μου, πώς είστε? Σας ευχαριστώ πολύ. Όλα καλά? Πολύ καλά. Ο κύριος Λαλένης στο Περιστέρι, όπως βλέπετε στους οθόνες σας αριστερά. Πάνω δεξιά ο κύριος Αναγνώστου. Είναι υποψήφιος δήμαρχος στην Ηλιούπολη. Ηλιούπολη. Μηχανικός στο επάγγελμα. Ακριβώς, κύριε Αυτιά. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλή σας μέρα, λοιπόν, ο καλός φίλος από τα παλιά, ο κύριος Ιακημίδης και τώρα βέβαια. Νυν δήμαρχος, αλλά και υποψήφιος δήμαρχος Νίκαιας και ακριβώς. Καλημέρα. Καλημέρα, Γιώργο. Πάντα ο κύριος Σταυρούλιας, ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου, ο Περιστερίου οικονομολόγος, σας φώναξα σήμερα γιατί τα οικονομικά, ξέρετε, με διοικητή τραπέζης Ελλάδος κλπ. Έχουν την ιδιαιτερότητά τους και εδώ η Θεσσαλονικιά με τους οικολόγους. Η κυρία Δαβίτη. Καλημέρα από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα, Άννα. Βρέχει καρεκλοπόδαρα, μου λένε τώρα, έτσι. Εμείς έχουμε καλό καιρό, έτσι λέμε εμείς οι οικολόγοι. Ό,τι καιρό. Γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς στη ζωή, είναι και τα ζώα και η φύση που διψάει για νερό. Κύριε Λαλένη, εδώ. Τι είναι τούτο εδώ που έσκασε σήμερα? Εσείς ο γιατρός, ο καρδιολόγος, δίπλα στον κόσμο, δίπλα στην μεγάλη αγάπη που σας έχει ο κόσμος. Θα δεχόσασταν ποτέ αυτή την πρόταση να κλείσουν τα ΚΑΠΗ? Ασφαλώς όχι, θα σας απαντήσω, κύριε Αυτιά. Απλώς να ξεκινήσω, αν θέλετε, με μια διαπίστωση. Να διαπιστώσω δηλαδή ότι ενώ περίμενα σήμερα να έχω κοντά μου τον κύριο Παχατουρίδη για να μπορούμε να έχουμε μια ζωντανή συζήτηση, ο κύριος Παχατουρίδης ήρθε πριν 2 μέρες να κάνει μονόλογο. Θέλω να πιστεύω ότι θα μπορέσουμε κάποια στιγμή να μπορέσουμε να λύσουμε τα προβλήματα της πόλης. Καταρχήν, αυτό το δημοσίευμα. Αυτό είναι μεγάλο δημοσίευμα. Αφορά όλη την Ελλάδα. Πρέπει να σας πω σε ό,τι αφορά εμένα προσωπικά, αλλά και την παράταξή μου, ότι είμαστε τελείως αντίθετοι. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Και πρέπει να σας πω, κύριε Αυτιά, ότι την προ 8 ετών που ήμουν αντιπρόεδρος στα ΚΑΠΗ και είχα τους βρεφονιπιακούς σταθμούς, παρέλαβα 4 ΚΑΠΗ και μέσα σε μια τετραετία τα έκανα 8. Με όλες τις παροχές. Σε μια τετραετία κάναμε 8 ΚΑΠΗ από 4. Παρέλαβα σαν πρόεδρος βρεφονιπιακών σταθμών 10 βρεφονιπιακούς, τους έκανα 13. Επιδημαρχίας Δημητρακόπουλου, μάλιστα. Άρα λοιπόν είμαστε τελείως αντίθετοι, γιατί είναι το ελάχιστο χρέος στους ανθρώπους που δούλεψαν 35 και 40 χρόνια. Έτσι, μπράβο, και χτίσαν την Ελλάδα τώρα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και λέει, προσέξτε, δεν λέει κλείστε τα ΚΑΠΗ ο Προβόπουλος, λέει τι? Αντί για να πηγαίνουν εκδρομές, τα ΚΑΠΗ βάλτε τα λεφτά αυτά των εκδρομών, αν είναι να αυξηθεί η σύνταξη, στη σύνταξη. Τι γίνεται όμως? Ανοίγει όρεξη για άλλα πράγματα. Και εγώ δεν ξέρω ποια κυβέρνηση αύριο την άλλη θα έρθει να πει μην πίνεις καφέ στο Περιστέρι, να μην σε πάω εκδρομή, να σου κόψω και από εδώ, να σου κόψω και από εκεί. Και αυτά και η σύνταξη πρέπει σιγά σιγά να αυξηθεί όταν περάσουμε το δημοσιονομικό πρόβλημα και τα ΚΑΠΗ πρέπει να παραμείνουν. Και οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να μένουν στο περιθώριο, πρέπει να συνεχίσουν. Και έχω πει και κάτι άλλο, κύριε Λαλένη. Να υπάρχει γιατρός μες στα ΚΑΠΗ. Μαζεύονται 60, 70, 80 ηλικιωμένοι. Είναι άσχημο να υπάρχει ένας γιατρός μέσα, ώστε να μην συνοστίζονται στο ΙΚΑ, να τους κοιτάζει κιόλας κλπ. Το ΙΚΑ στέλνει για να τους γράφει τα φάρμακα, αλλά δεν αρκεί αυτό. Είναι καλά να υπάρχει ένας ή να περιτροπής προκειμένου να του δώσει τη δυνατότητα. Ακριβώς. Ρωτάω εγώ τώρα και τον κύριο Αναγνώστου και τον κύριο Εκημίδη που είναι ήδη δήμαρχοι. Δέχεστε εσείς αυτή την ιστορία, αυτή την προτροπή? Γιατί δεν ξέρουμε πίσω από αυτό το πράγμα τι κρύβεται. Το κλείστε τα ΚΑΠΗ όπως σήμερα σε πολλές εφημερίδες. Εσείς, κύριε Αναγνώστου, πόσα ΚΑΠΗ έχετε στο Δήμο? Εγώ παρέλαβα 3 ΚΑΠΗ και τα έκανα 5 μέσα σε 4 ψηφαλάκια οι φίλοι μου, έτσι. Δεν είναι ψηφαλάκια. Είναι στο περιβάλλον το οποίο ζούμε τώρα, αυτή τη στιγμή, κάτω από το μνημόνιο και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, θεωρώ ότι η κοινωνική προσφορά και ιδιαίτερα σε αυτούς τους ανθρώπους, τους ηλικιωμένους, τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ανάγκη, είναι απολύτως απαραίτητη και η πρόθεσή μας είναι να τα αυξήσουμε ακόμα περισσότερο. Να αυξήσετε τον αριθμό, όπως και ο κύριος Λαλένης. Και να βελτιώσουμε και τις παροχές στα Κύριε Εκημίδη, πόσα ΚΑΠΗ έχετε εσείς στο... Έχουμε 3, είχαμε 1 όταν ξεκίνησα εγώ, ήταν 150 μέλη, αυτή τη στιγμή είναι 1500 τα μέλη των ΚΑΠΗ, ακριβώς γιατί τους παρέχουμε πάρα πολλά πράγματα και το θεωρούμε χρέος
μας, σε αυτούς τους ανθρώπους στις γειτονιές, σαν το Ρέντι, στα Συντινίκια που πάμε τώρα. Και παντού σε όλη την Ελλάδα. Όχι, να είσαι στην Ψυχικό ή στη Φιλοθέη, μπορεί και να μην είναι τόσο αναγκαίο. Στους δικούς μας με τα 400 και τα 500 ευρώ σύνταξη, αν δεν τους δώσουμε κοινωνική ζωή μέσω των ΚΑΠΗ, έχουν χαθεί. Να ρωτήσω, κύριε Σταυρούλια, αυτό που είπανε πολύ σωστά. Και εγώ τους συγχαίρω και τους τρεις. Γιατί είναι άνθρωποι που αγγίζουν την κοινωνία. Πόσο στοιχίζει ένα καπί, κύριε Σταυρούλια, σε ένα Δήμο? Ένα καφέ θα έρθουν να πιούνε, θα πιούν και μια πορτοκαλάδα, θα παίξουν και ένα τάβλι, θα πούν και ένα γεια σου Κώστα, γεια σου Δημήτρη, γεια σου Γιάννη, θα πούν τα νέα τους, θα βάλουν και καμιά τηλεόραση εκεί, έτσι δεν είναι? Τελικά, κυρία Αυτιά, σε αυτή την εποχή που ζούμε, όλα τα κάναμε νούμερα. Όλο πόσο στοιχίζουν. Μα όσο και αν στοιχίζουν, αυτή η γενιά των γονέων μας, αυτή η γενιά που διαχειρίστηκε τη φτώχεια με απόλυτη αξιοπρέπεια, που μας έδωσε ανοιχτούς ορίζοντες, και αυτούς θα τους βάλουμε πόσο στοιχίζουν. Σωστό. Εγώ χαίρομαι, προσέξτε κύριε Σταυρούλια, χαίρομαι γιατί συμφωνείτε με τον γιατρό, τον καρδιολόγο, τον κύριο Λαλένη, ο οποίος είπε το εξής: χτίσαν την Ελλάδα οι άνθρωποι αυτοί. Χτίσανε την Ελλάδα. Γιατρέ μου, αυτό που είπατε. Υπάρχει ένα πρόβλημα όμως. Μπήκε μέσα. Να απαντήσω εγώ στο πόσο κοστίζουν. Μισό. Είπε ο γιατρός στο ξεκίνημα το εξής: γιατρέ, και αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Οι άνθρωποι αυτοί χτίσαν την Ελλάδα. Κάνανε δρόμους, κάνανε σχολεία, κάνανε 1000 πράγματα. Και έρχεστε σήμερα και το λέω δημόσια, με συγκινήσατε ιδιαίτερα. Δεν μπορούμε σε αυτούς τους ανθρώπους να τους πούμε: δεν θα πιεις καφέ στο καπί, δεν θα δεις το φίλο σου, έτσι δεν είναι? Είναι υποχρέωσή μας, αλλά πρέπει να κάνω μια επισήμανση. Είπε ο κ. Σταυρούλιας ότι δεν πρέπει να βλέπουμε τα νούμερα και συμφωνώ μαζί του. Όμως, ας μας πει ο κ. Σταυρούλιας γιατί μέσα σε 8 χρόνια δεν έκανε ένα βρεφονιπιακό σταθμό, ο κ. Παχατουρίδης δεν έκανε ένα καπί όταν έχει χρεώσει το Δήμο με 90 εκατομμύρια. Πάμε στο πρόγραμμα. Ένα λεπτό, παιδιά. Κύριε Λαλένη μου, πέστε μου τα θέματα σας. Ένα λεπτό, κύριε Σταυρούλια. Κύριε Λαλένη, πέστε μου τι θέλετε να κάνετε για το Περιστέρι. Να πάμε σε εσάς. Προσέξτε. Σημασία έχει σήμερα τι κάνει ο καθένας. Και θα κρίνει ο κόσμος. Καταλάβατε? Όπως και εγώ. Ένα λεπτό. Παρακαλώ. Κύριε Σταυρούλια, θα ήθελα να μας πει ο κύριος Λαλένης από πού βγαίνει αυτό το νούμερο. Κύριε Σταυρούλια, αρμόδιος. Κύριε Σταυρούλια, ένα λεπτό. Ξέρω ότι ήρθατε για αυτό το λόγο. Κύριε Σταυρούλια, αρμόδιος είναι. Βεβαίως, κοιτάξτε κύριε Κύριε Σταυρούλια, αρμόδιος είναι ο κύριος Παχατορίδης για να απαντήσει. Πάμε κύριε Λαλένη στο πρόγραμμά σας. Ελάτε. Δεν μπορώ εγώ να συζητήσουμε τον κύριο Παχατορίδη. Κύριε Λαλένη, πάμε στο πρόγραμμά σας. Τι θέλετε να φέρετε στο Δήμο καινούριο? Ελάτε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει και θα γίνει είναι να σταματήσω τον οικονομικό κατήφορο. Γιατί με το χρέος που υπάρχει σήμερα δεν θα μπορέσει κανείς να κάνει τίποτε. Και πρέπει να σταματήσει ο οικονομικός κατήφορος. Και αυτό μπορεί να σταματήσει όταν σταματήσουν οι σπατάλες. Το πάρτι έχει τελειώσει το Δήμο Περιστέριου. Το αμέσως μετά είναι κοινωνικές παροχές. Οι οποίες πρέπει να σας πω, παρά το γεγονός ότι διαφημίζονται πάρα πολύ, είναι σε εμβρική κατάσταση. Και εξηγούμε πώς είναι δυνατόν να ξοδεύουμε τόσα χρήματα και να βάζουμε τροφία στους βρεφονιπιακούς σταθμούς, όταν το ελάχιστο χρέος που έχουμε για τα νέα ζευγάρια, για τις νέες οικογένειες, είναι να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά. Παρακάτω, κύριε Λαλένη μου. Τα επιδόματα στους απόρους, τα οποία έχω θεσπίσει από το 1999 και τα οποία ουδέποτε τα έχω διαφημίσει, τα διαφημίζει βέβαια τώρα ο Δήμαρχος. Όλοι οι δήμαρχοι το κάνουν αυτό τώρα. Να σας πω, σαν γιατρός, ακούστε με, σας παρακαλώ. Ναι, κύριε Λαλένη μου. Όταν κάνω κάτι που έχει να κάνει με τους άπορους, με τους φτωχούς. Δεν το λες. Εδώ δίνει 100 ευρώ ο Παπανδρέου και το διαφημίζει με 15 υπουργούς. Εγώ λέω τι κάνω εγώ. Έδωσε. Ακούστε με τι κάνω εγώ. Γιατί δεν είναι ποτέ δυνατόν να ευτελίζεις την ανθρώπινη αξιοπρέπεια μπροστά στις κάμερες. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Για τα παιδιά τι λέτε? Για τα παιδιά, για την νεολαία. Κύριε Λαλένη μου. Έχουμε πρόβλημα με την τοπική οικονομία. Το Περιστέρι πεθαίνει. Τα μαγαζιά κλείνουν το ένα πίσω από το άλλο. Έχουμε πρόγραμμα για τη στήριξη της τοπικής οικονομίας. Δηλαδή το μαγαζί, ας πούμε, που δεν έχει πληρώσει το φόρο, δεν πληρώνει το ΤΕΒΕ σήμερα. Και βλέπω, παρακολουθείτε την επικαιρότητα. Σε όλη την Ελλάδα 50.000 δεν πληρώσαν το ΤΕΒΕ. Σε όλη την Ελλάδα. Αυτό είναι ένα θέμα που θα αντιμετωπίσετε. Άρα λοιπόν, σας βλέπω πολύ κοινωνικό, κοντά στον πολίτη. Πρέπει να σας πω ότι θα θεσπίσω άμεσα την κάρτα του πολίτη, που είναι μια κάρτα. Εξυπηρέτηση των πολιτών. Εξυπηρέτηση των πολιτών, μια εκδοτική κάρτα, σε συμφωνία με τα μαγαζιά, όπου θα ωφεληθούν και οι δύο. Και το μαγαζί και ο πολίτης. Αυτό υπάρχει, μου φαίνεται. Όχι, δεν υπάρχει στα χαρτιά, δεν υπάρχει στην ουσία. Και βέβαια θα πρέπει. Θα έρθουμε σε μια συμφωνία με τον Εμπορικό Σύλλογο, με τον οποίο έχω μιλήσει ήδη, ότι οι νέες επιχειρήσεις, οι μικρές επιχειρήσεις, θα πρέπει να πληρώνουν ελάχιστα δημοτικά τέλη και καθόλου δημοτικά τέλη. Ελαφρύνεται την καινούργια για να μπορέσει να ορθοποδήσει. Μακάρι να σας άκουγε Υπουργός Οικονομικών γι' αυτό. Με την προϋπόθεση ότι θα πάρει άνεργα παιδιά από το Περιστέρι. Αυτό είναι καλό. Λέει ο κύριος Λαλένης. Αν πάρεις άνεργο παιδί μέσα από την πόλη μου, εγώ σε ελαφρύνω από τα δημοτικά τέλη. Κύριε Αναγνώστου.
Πάνω κάτω κινείστε κι εσείς το ίδιο εκεί, κύριε Ακιμίδη, έτσι δεν είναι? Ούτως ή άλλως είμαστε υποχρεωμένοι σε αυτή την εποχή που ζούμε να στηρίξουμε και να ενισχύσουμε τις κοινωνικές υποδομές. Εκ των ουκάνευ αυτό. Βεβαίως εμείς το κάνουμε ούτως ή άλλως αυτά τα χρόνια, αλλά τώρα θα γίνεται πιο έντονα. Δηλαδή, και πιο... έντονη παρέμβαση στην τοπική οικονομία, όπως είπε ο κ. Σταλένης, έτσι. Στο φτωχό, το φοιτητή, τον ηλικιωμένο. Βοήθεια στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Εσείς δεν έχετε και πολλούς φτωχούς εκεί στην Ηλιούπολη, γιατί δόξα τω Θεώ έχει πολλούς δημοσίους υπαλλήλους. Τι να πει ο Ακιμίδης του Ρέντι? Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, γιατί η Ηλιούπολη έχει ένα μεγάλο κομμάτι δημοσίων υπαλλήλων, αλλά έχει και εργατιά πολύ. Και έχει και εργατιά. Μάλιστα. Πάντως, άλλο Ρέντι και άλλο Ηλιούπολη, το ξέρετε. Κοιτάξτε, η Ηλιούπολη είναι πολύ όμορφη σαν πόλη. Αλλά είναι φτωχή πόλη. Είναι φτωχή. Και η Ηλιούπολη φτωχή είναι. Που είναι φτωχή, είναι πολύ πιο φτωχή από το Δήμο. Είναι πολύ πιο φτωχή από το Δήμο. Πάμε ο Ακιμίδης του Ρέντι τώρα. Ο Δήμος Ρέντι. Ένα φεγγάρι που δούλευα στον Α. Ένα φεγγάρι που δούλευα στον Α, βγήκαμε με τον Αθανασιάδη και το νερό ήταν μέχρι εδώ. Το θυμάστε? Που πλημμυρίσαμε. Απ' έξω. Τελειώσαν αυτά τα έργα, γίνανε. Τα έκανες αυτά? Βεβαίως, τελειώσαν όλα. Και μπράβο σου που τα έκανες. Στο ερώτημα που βάλατε πριν, που το θεωρώ πολύ σημαντικό. Συγγνώμη για τον ελληνικό, αλλά. Χαρά μου. Ότι